Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Mama Pinao TV. Είμαι ο Τάσος και σήμερα θα φτιάξω μπιφτέκια κοτόπουλο με γλυκοπατάτες. Πεντανόστιμη συνταγή, πάρα πολύ υγιεινή και πάρα πολύ γρήγορη. Τα υλικά για τη συνταγή θα τα βρείτε στο mamapinao.gr. Και μην ξεχάσετε εννοείται να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε καμία συνταγή. Subscribe, people! Στη λαμαρίνα του φούρνου στρώνουμε λαδόκολλα και τοποθετούμε τις γλυκοπατάτες, τις οποίες έχουμε κόψει σε ομοιόμορφα μπαστούνάκια για να ψηθούν σωστά. Περιχύνουμε με παρθένο ελαιόλαδο. Ρίχνουμε αλάτι και φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Ανακατεύουμε με τα χέρια για να ενωθούν τα υλικά μεταξύ τους. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για περίπου 40 λεπτά μέχρι να μαλακώσουν και να ψηθούν καλά. Ώρα να φτιάξουμε τα μπιφτέκια. Σε μπολ βάζουμε τον κιμά κοτόπουλο. Ψιλοκόβουμε μαϊντανό και τον αναμειγνύουμε με τον κιμά. Προσθέτουμε πιπεριές πράσινες, τζίντζερ, λιωμένο σκόρδο, θρηματισμένη φρυγανιά, χυμό λεμονιού, αλάτι και φρεσκοτριμμένο πιπέρι και παρθένο ελαιόλαδο. Αναμειγνύουμε με τα χέρια τον κιμά καλά να ενωθούν τα υλικά. Πλάθουμε τον κιμά σε στρογγυλά μπιφτέκια μεσαίου πάχους. Σας θυμίζω ότι τα μπιφτέκια σας πρέπει να έχουν ομοιόμορφο μέγεθος ώστε να ψηθούν στον ίδιο χρόνο όλα. Σε τηγάνι που έχουμε ζεστάνει ελαιόλαδο, βάζουμε τα μπιφτέκια το ένα δίπλα στο άλλο. Τα αφήνουμε να ψηθούν καλά για περίπου 5 λεπτά. Όταν αλλάξουν χρώμα, τα αναποδογυρίζουμε για να ψηθούν ομοιόμορφα και από την άλλη πλευρά. Τα πιέζουμε με το πυρούνι ελαφρώς για να ψηθούν καλά και στο εσωτερικό τους. Τώρα οι γλυκοπατάτες μας πρέπει να είναι έτοιμες. Έχουν μαλακώσει και έχουν ψηθεί τέλεια στο φούρνο. Σερβίρουμε τα μπιφτέκια και συνοδεύουμε με ζεστές πεντανόστιμες γλυκοπατάτες. Αυτή είναι η αγαπημένη μου συνταγή για μπιφτέκια κοτόπουλο με γλυκοπατάτες. Και τα δύο υπέροχα φανταστικά πεντανόστιμα. Μέχρι την επόμενη συνταγή, τα λέμε, πολλά φιλιά. Γεια σας!